Γεια σας Έλληνες YouTubers και viewers. Είμαι ο Light και από εδώ και στο εξής Cream Cracker και αποφάσισα να αναστήσω το παλιό μου blog στην προσπάθεια να βοηθήσω λίγο την ελληνική κοινότητα και να προσφέρω κάτι σε εσάς με τα tutorial μου υπό μορφή βίντεο φυσικά. Τα tutorial μου θα ποικίλουν από λίγο hacking, cracking μέχρι και απλά tips και tricks και κολπάκια για τον υπολογιστή σας. Τώρα που συστήθηκα λοιπόν, ας ξεκινήσουμε με έναν απλό οδηγό σχετικά με το πώς να ανακτήσετε έναν κωδικό ενός web δικτύου απομακρυσμένα. Τελικά δεν μου αρέσει κανένα άλλο background πέρα από το αρχικό, οπότε ας ξεκινήσουμε. Ανοίγουμε μια νέα κονσόλα, πληκτρολογούμε την εντολή Ermon-NG για να δούμε τις κάρτες δικτύου που έχουμε και να τις βάλουμε σε monitor mode. Ωραία, την ξεκινάμε με start το interface, όπως βλέπετε στην εντολή. Και βλέπουμε ότι η κάρτα μας μπήκε σε monitor mode. Το τσεκάρουμε πάλι με Ermon-NG και βλέπουμε ότι είναι όντως ανοιχτή. Τώρα γράφουμε την εντολή που βλέπετε στην οθόνη σας με φίλτρο για web, γιατί είναι tutorial που σπάμε web δίκτυα, και τσεκάρουμε τι δίκτυα υπάρχουν. Θα διαλέξουμε το δίκτυό μας, το testnet. Πατάμε Ctrl+C για να διακόψουμε την κονσόλα. Αντιγράφουμε το BSSID του δικτύου, τη MAC address δικτύου, και τσεκάρουμε και το channel, είναι το channel 6. Πληκτρολογούμε την παρακάτω εντολή και ξεκινάμε να συνυφάρουμε πακέτα από αυτό το δίκτυο. Ανοίγουμε μια νέα κονσόλα τώρα. Γράφουμε την εντολή που βλέπετε στην οθόνη σας και κάνουμε μια επίθεση σχετισμού δικτύου. Συνδεόμαστε ψεύτικα με το δίκτυο και μας λέει ότι επιτύχαμε. Ανοίγουμε μια νέα κονσόλα και κάνουμε την εντολή επανάληψης για να ξεκινήσουμε να λαμβάνουμε πακέτα. Η εντολή τη βλέπετε στην οθόνη σας. Εστιάζει στο frame ενός συγκεκριμένου πακέτου, το P0841, και το επαναλαμβάνει. Και όπως βλέπετε τα πακέτα ανεβαίνουν σαν τρελά. Ανοίγουμε μια νέα κονσόλα και δίνουμε την εντολή για να παράγουμε IVs, περισσότερα data δηλαδή. Όπως βλέπετε ανέβηκε το data rate 720p από 500, και τώρα ανοίγουμε μια νέα κονσόλα και δίνουμε στο aircrack το αρχείο μας για να βρει το κωδικό, και τον βρήκε σε 2 δευτερόλεπτα. Να θυμάστε, ο κωδικός σε hex είναι αυτός που βλέπετε και σε λέξη passphrase είναι ο TTIT, αλλά και οι δύο κωδικοί ισχύουν και μπορείτε να έχετε πρόσβαση στο δίκτυο με αυτούς. Επίσης, για να σπάσετε ένα δίκτυο πρέπει να έχετε τουλάχιστον 10 με 20.000 πακέτα. Εγώ προτείνω και 100 για δύσκολους κωδικούς και 200.000 πακέτα. Αλλά σας έχω καλά νέα. Μπορείτε να αφήσετε το aircrack ακόμα και από τα 1000 πακέτα να σπάει ανοιχτό, και από μόνο του κάθε 5.000 πακέτα θα ψάχνει για τον κωδικό. Τι εννοώ? Θέλετε 100.000 πακέτα για αυτό το κωδικό, και για κάτι παρανοϊκό σαν και αυτό 200.000 πακέτα. Που θέλω να καταλήξω? Ότι όταν ψάχνεις να βρεις ένα κωδικό web, δεν μετράει το πόσο δύσκολος είναι ο κωδικός ή το πόσο μεγάλος. Αυτό που μετράει είναι να έχεις καλή λήψη και να παίρνεις αρκετά πακέτα. Anyway παιδιά, ευχαριστώ που με παρακολουθήσατε. Ξέρω πως για κάποιον αρχάριο αυτά φαίνονται κάπως δύσκολα, αλλά δεν είναι τόσο αφού μπει στο κλίμα της όλης υπόθεσης. Κοιτάξτε το description για πιθανές απορίες, σίγουρα θα υπάρξουν. Και άμα έχετε κάποια ιδέα για το επόμενο βίντεο tutorial, κάντε ένα like και ένα comment με το θέμα που θα θέλατε, και ελπίζω να το συμπεριλάβω στα επόμενα tutorial. Για να ενημερώνεστε για το πότε θα ανεβάζω καινούργια βίντεο, κάντε ένα subscribe, θα το εκτιμούσα πάρα πολύ. Και πάλι ευχαριστώ που με παρακολουθήσατε. Cream Cracker out.